όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρώ και τα πάντα πληρώνω, θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθε και σκήνωσον εν ημί, και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ελάς αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημί. Άγιε επίσκεψε και ιέσε τας ασθενείας ημών, ένε και το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσ' ημίν σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Αμήν. Ότι σου έστειν η βασιλεία, η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Αυτόν Χριστό το βασιλεί και Θεό ημών. Ευχαριστούμε Πατέρα μας Άγιο, προσκυνούμε το Άγιο όνομά σου, η αμαρτία και ανάξη, και σε παρακαλούμε. Ερθέν το μέσον ημών, Κύριε, και δώσε το Πανάγιο σου Πνεύμα και βοήθησέ μας και φώτισέ μας να καταλάβουμε, να συναισθανθούμε, Χριστέ μου, την παρουσία σου στη ζωή μας. Ελέησε και βοήθησε, Χριστέ μου. Και την ώρα αυτή που ήρθαμε, Χριστέ μου, να πούμε λίγα λόγια για την αγάπη σου, εσύ, Κύριε, να προπορευτείς και να φωτίσεις και εμένα και όλους τους αδερφούς που θα ακούσουμε τα λόγια τα οποία μέσω της Αγίας Γραφής, Χριστέ μου, Ιησού αγαπημένοι. Ναι, Πατέρα μας Άγιε, δώσε το Πανάγιο σου Πνεύμα, Χριστέ μου, και να μας ειρηνεύσει και να μας γαληνεύσει. Βοήθησε και όλους τους ασθενείς αδερφούς μας, Χριστέ μου, που σου πόνει το κρεβάτι, τα νοσοκομεία, ευτυσιατρία, λεπροκομεία, γυροκομεία. Όπου κατάχυτα ασθενείς δώσε, Κύριε, την ίαση ως ιατρός των ψυχών και των σωμάτων. Βοήθησε για τη δούλη σου Εκατερίνη, Ειρήνη, Έρμπιτον, Ελισάβεδ, Εκατερίνη, Γεωργία, Παρασκευή, Δημήτριος, Μαρίνα, Νικόλαος, Κυριακή, Μαρία, Ιωάννης, Ευδοξία, Ελπίδα, Χρήστος, Θεόδωρος, Δημήτριος, Ελένη, Ευθυμία, Ζωή, Αλέξιος, Μαρία, Αλεξάνδρα, Γεώργιος, Αγγελική, Ελευθέριος, Δέσποινα και Βασίλειος, και τον Ιωάννη και την Ταξιαρχούλα, και όσοι ζητούν την προσευχή μας, δώσε πλούσια τη χάρη σου, Ιησού μ' αγαπημένοι, και εμάς φώτισέ μας, Χριστέ μου, και φύλαξε μας οι περισσότεροι, Χριστέ μου, Ιησού μ' αγαπημένοι, από την γρίπη αυτή την οποία, Χριστέ μου, κυκλοφορεί, Πατέρα μας Άγιε. Και δώσε το Πανάγιο σου Πνεύμα και πάλι, Χριστέ μου, Ιησού μ' αγαπημένοι, και πνευματικά και υλικά, Χριστέ μου, να αξιωθούμε, Χριστέ μου, Ιησού μ' αγαπημένοι, να ζήσουμε σύμφωνα με το Άγιο θέλημά σου για τη δόξα σου και τη σωτηρία των ψυχών μας. Βοήθησέ μας, Χριστέ μου, Ιησού μ' αγαπημένοι, και φύλαξέ μας στις μετακινήσεις μας και σε όλες μας τις δραστηριότητες, Κύριε, να προπορεύεσαι, Χριστέ μου, Ιησού μ' αγαπημένοι, και να καλό να συμπεριφερόμεθα, Κύριε μόνο Ιησού Χριστέ, Υιέ και λόγια του Θεού του υψίστου. Εσύ, ο οποίος δεν θες το θάνατο του αμαρτωλού να επιστρέψει και να ζήσει, αξίωσέ μας, Χριστέ μου, το υπόλοιπο της ζωής μας. Ναι, Κύριε, κοντά σου, Χριστέ μου, να είμαστε και να προσπαθούμε να ζήσουμε σύμφωνα με το Άγιο θέλημά σου. Ευλόγησε και πάλι σε παρακαλούμε τα λόγια τα οποία θα ακούσουμε, να αξιωθούμε, Χριστέ μου, να τα κάνουμε εφαρμογή στη ζωή μας. Δια πρεσβειό, Κύριε, της Παναχράντου σου Μητρός επάντως στον Αγίο και του Αγίου Άντρεου που αύριο εορτάζουμε. Ελεήσε και σώσει και εμάς τους αγαθός και φιλάνθρωπος. Άνοιξε τα χείλη μας, Κύριε, να ψάλουμε το Άγιο όνομά σου. Αμήν. Παραμονούν μέλψομεν συμφιλούμεν οπισθή, ως Θεός εράποντας και αθλητάς εκκλαίεις, Χριστό το Θεό ημών,
τούτον γαρπέρον φερμήμος, ως φιλήσαντες άγαν, εις την αντιαγώνων, παρανόμων το κράτος, ετούντες θεσμάτων λύση, πάση και έλεος. Ως των Αποστόλων πρωτόκλητος και του κορυφαίου αυτά αδελφός, τον δεσπότη των όλων Ανδρέα οικέτευε, ειρήνη οικουμένη δωρήσαστε, και τες ψυχές ημών το μέγα έλεος. Τον δεσπότη των όλων ειδών Απόστολε, σωματωθέντα τρέτος η σωτηρία ημών, πρώτος έδραμες αυτό Ανδρέα Πάζαφε, όθεν ηβγάστης παρά αυτός αστηρά υφανής και έλαμψας της εν κόσμο, της θεσμίας το σέβος, φωταγωγόντας διανοίας ημών. Μη δικαίων εστίνος αληθώς, μακαρίτησε τη Θεοτόκο, την αημακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα το χερουβί και το ψωτέρα, ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγο τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι, μνήμη δικαίου μετεγκομία, σιδερά και συμμαρτυρία του Κυρίου πρόδρομε, ανεδείχτης γαρόντος και προφήτων σεβασμιότερος, ότι και ερήτρες βατήσε κατηξιώθης των κηρυτώμενων, όθε της αληθείας υπεραθλήσας, χαίρον ευηγγελίσω και της ενάδη Θεών, φανερώθεντα εσαρκή, τον έρωτα την αμαρτία του κόσμου, επαρέχοντα εις το μέγα έλεος, μαρτύρων αλάισμα της Εκκλησίας Χριστού, και φύλαξα κοίμητος την ασθενούντων σοφέ, εδείχθης Αρτέμιε, έλαμψας εν τον κόσμο διαπηρίας θαυμάτων, ήλεξας και ανώμων τη σκοτώμενα μάκαρ, δύο εν παρησία Χριστόν, πρέσβευε σωθήνε ημάς, σήμερον της σωτηρίας ημών το κεφάλαιο, και του απεώνος μυστηρίου η φανέρωσης, ο Υιός του Θεού, Υιός της Παρθένου γίνεται, και Γαβριήλ την χάριν ευαγγελίζεται, διό και ημείς είναι αυτό, τη Θεοτόκο βοήσομε, χαίρε και χαριτωμένη ο Κύριος μετά σου. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον, και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλανθρώπε δόξασι. Δόξα Χριστέ με τη φιλανθρωπία σου, δόξα την εσπλαχνία σου, δόξα το άπειρον ελαιό σου, και πάλι σε παρακαλούμε δώσε την ώρα αυτή Χριστέ μου και σε μένα τον αμαρτωλό λόγο δικό σου, προσδόξα σου και προσωτηρία των ψυχών ημών, Κύριε αμήν, διευχώ τον Αγίο Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς, αμήν. Καρδιά είναι
Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευχαριστούμε, αδελφοί μου, τον Άγιο Θεό μας που μας αξιώνει και σήμερα να έρθουμε να πούμε λίγα λόγια για την αγάπη του Χριστού μας. Εορτάζει αύριο ο Άγιος Ανδρέας, φίλος και μαθητής του Χριστού μας, και ήθε ο Θεός θα πούμε λίγα λόγια από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Θα είναι μέσα και το αυριανό Ευαγγέλιο, νομίζω. Είναι από το 19, είναι μεγάλο το κεφάλαιο, θα αρχίσουμε από το 19 μέχρι το 50 τόσο. 19 μαρτυρία του Ιωάννου περί εαυτού και περί του Μεσσίου. Δόξα τω Θεώ. Κατά Ιωάννη το πρώτο κεφάλαιο. Και αυτή έστι η μαρτυρία του Ιωάννου, ότε απέστειλαν οι Ιουδαίοι εξ Ιεροσολύμων, ιερείς και Λεβίτας, ή να ερωτήσωσι αυτό σύ τίσι, και ομολόγησε και ούκ ηρνήσατο, και ομολόγησε ότι ούκ είμαι εγώ ο Χριστός. Μιλάει ο Ιωάννης τώρα, ο βαπτιστής, και ρώτησαν αυτόν, τι ου Ηλίας εσύ, και λέγει, ούκ είμαι ο προφήτης εσύ. Απεκρίθιουν, είπω ουν αυτόν, τίσι, είναι απόκριση εδώ με της πέμψαση ημάς, και λέγει τι λέγεις περί σε αυτού, έφη, εγώ φωνήβω όντως εν τη ερήμο, ευθύνατε την οδό Κυρίου, καθώς είπε Ισαΐας ο προφήτης. Και οι απεσταλμένοι ήσαν εκ των Φαρισαίων, και ρώτησαν αυτόν και είπαν αυτόν, τι ου βαπτίζεις, εσύ ουκ ειν ο Χριστός, ούτε Ηλίας, ούτε ο προφήτης. Απεκρίθη αυτής ο Ιωάννης λέγον, εγώ βαπτίζω εν ύδατι, μέσω δε ημών έστηκε όν ημείς ουκ είδατε, αυτός έστι ο πίσω μου ερχόμενος, ως έμπροσθέ μου γέγονε. Ου εγώ ουκ είμαι άξιος συναλύσω αυτού τον ημάντα του υποδήματος. Ταύτα εν Βιθανία εγένετο πέρα του Ιορδάνου, όπου είναι Ιωάννης ο βαπτίζων. Τι επαύριο βλέπει ο Ιωάννης τον Ιησού ερχόμενον προς αυτόν και λέγει, είδε ο αμνός του Θεού ο έρο την αμαρτία του κόσμου, ούτως έστι περί ου εγώ είπων, ο πίσω μου έρχεται, ανήρ ως έμπροσθέ μου γέγονε, ότι πρώτος μου είναι, καγώ ούκ είδη αυτόν, αλλή να φανερωθεί το Ισραήλ, δια τούτο ήρθον εγώ εν το ύδατι βαπτίζων. Και μαρτύρησε Ιωάννης λέγον ότι τεθέα με το πνεύμα καταβαίνον ως περιστεράν εξ ουρανού, και έμεινε επ' αυτόν, καγώ ούκ είδη αυτόν, αλλά ο πέψας με βαπτίζει εν ύδατι, εκείνος μη είπε, εφό αν είδης το πνεύμα καταβαίνω και μένω επ' αυτόν, ούτως έστι ο βαπτίζων εν πνεύματι Αγίον. Καγώ εόρακα και με μαρτύρηκα ότι αυτός εστί ο Υιός του Θεού. Τι επαύριο πάλι εστίκει ο Ιωάννης και εκ των μαθητών αυτού δύο, και εν βλέψας ο Ιησούς περιπατούν τη λέγει, και βλέψας τον Ιησού περιπατούν τη λέγει, είδε ο αμνός του Θεού. Και ήκουσαν αυτού οι δύο μαθητέ λαλούντος, και ακολούθησα τον Ιησούν. Η γνωριμία των πρώτων μαθητών μετά του Κυρίου, μετά τον Κύριον. Στραφής δε ο Ιησούς και θεασάμενος αυτούς ακολουθούντας λέγει αυτής, φύγαν από τον Ιωάννη και πάνε ακολουθήσανε τον Χριστό μας τώρα. Τι ζητείτε, είδε είπων,
αυτό ραβί, ο λέγεται ερμηνευόμενος διδάσκαλε, που μένεις? Λέγει αυτής, έρχεστε και είδετε. Ήρθω ούν και είδον που μένει, και επ' αυτόν έμεινα τη μέρα εκείνη ώρα ειν ως δεκάτη. Ειν δε Ανδρέας ο αδελφός Σίμων Πέτρου, και είσαι εκ των δύο των ακουσάντων παρά Ιωάννου, και ακολουθήσαντων αυτών. Ευρίσκει ούτως πρώτος τον αδελφό τον ίδιο Σίμωνα, και λέγει αυτό, ευρήκαμε το Μεσσία, ο εστί μεθερμηνευόμενον Χριστός, και ήγαγεν αυτόν προς τον Ιησού. Ευλέψας αυτό ο Ιησούς είπε, σύ η Σίμων και Υιός Ιωνά, σύ κληθήσει κυφάς, ο ερμηνεύεται Πέτρος. Τι επαύριον ηθέλησε ο Ιησούς εξερθήν εις την Γαλιλαία, και βρίσκει Φίλιππον και λέγει αυτό, ακολούθημι. Ήντε Φίλιππος από Βυσθαϊδά, εκ της πόλεως Ανδρέου και Πέτρου. Ευρίσκει Φίλιππος τον Ναθαναήλ και λέγει αυτόν, ον έγραψε Μωυσής και ο νόμος και οι προφήτε, ευρήκαμεν Ιησούν τον Υιό του Ιωσήφ, τον από Ναζαρέτ. Και είπεν αυτόν Ναθαναήλ, εκ Ναζαρέτ δύναται τι αγαθό είναι? Λέγει αυτό Φίλιππος, έρχου και είδε. Είδε ο Ιησούς τον Ναθαναήλ ερχόμενον προς αυτό, και λέγει περί αυτού, είδε αληθώς Ισραηλίτης, ενώ δόλος ουκ έστι. Λέγει αυτό Ναθαναήλ, πόθε με γινώσκεις? Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό, προτούσε Φίλιππον φωνήσε, όντα υπό τη σική είδωσε. Απεκρίθη Ναθαναήλ και λέγει αυτό, Ραβί, σύ ή ο Υιός του Θεού, σύ ή ο βασιλεύς του Ισραήλ. Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό, ότι ύποσι είδωσε υποκάτω της οικής πιστεύεις? Μίζο του τον όψη. Και λέγει αυτό, αμήν, αμήν λέγω ημίν, απάρτη όψεστε τον ουρανό ανεωγόταν, και τους αγγέλους του Θεού αναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί τον Υιό του ανθρώπου. Δόξα. Δόξα τω Θεώ. Θα διαβάσουμε στην ερμηνεία τώρα. Μαρτυρία του Ιωάννου περί εαυτούν και περί του Μεσσίου. Και αυτή είναι η μαρτυρία που έδωκε ο Ιωάννης όταν έστειλαν οι Ιουδαίοι από τα Ιεροσόλυμα ιερείς και Λεβίτας, δια να ερωτήσουν σύ ποιος είσαι ο Μεσσίας ή είσαι κάποιος από εκείνους που θα έρθουν πρωτήτερα από αυτόν? Και αρχίζουμε από εδώ που έστειλαν τώρα οι γραμματείς, οι Φαρισαίοι, δύο άνδρες εκεί να ρωτήσουν και να μάθουν ποιος είναι αυτός που ακούγαν ότι μιλούσε και έκανε θαύματα. Και ομολόγησε και δεν ειρνήθη, και ομολόγησε ότι δεν είμαι εγώ ο Χριστός. Στον Ιωάννη πήγαν και τον ρώτησαν, τι είσαι λοιπόν και τι συνάγεται από την άρνησή σου αυτή? Είσαι ο Ηλίας, ο οποίος πρόκειται να εμφανιστεί πρώτου Μεσσίου? Και ο Ιωάννης είπε, δεν είμαι. Είσαι εσύ ο προφήτης που ανήγγειλε ο Μωυσής? Και απεκρίθη, όχι, ούτε ο προφήτης περί του οποίου είμαι, είπε ο Μωυσής είμαι.
είχε προφητεύσει ο Μωυσής ότι θα προηγηθούν προφήτεν πριν έρθει ο Χριστός μας, αδελφοί μου. Για τον Ιωάννη φαίνεται δεν είχε αναγγείλει τίποτε, γιατί και αυτός τον έβλεπε μικρούλι. Δόξα τω Θεώ. Κατόπιν λοιπόν των επανειλημμένων αυτών ερωτήσεως του είπαν εκείνοι, ποιος είσαι? Είπέ μας δια να δώσουμε απόκριση εις εκείνους που μας απέστειλαν, τι λέγεις δια τον εαυτό σου? Πες μας κάτι, ρωτάνε τώρα τον Ιωάννη τον Βαπτιστή, αδερφοί μου, για να δώσουμε κι εμείς απάντηση σωστή στους απεσταλμένους που μας έστειλαν, να μην έχουν κι αυτή την απορία και την ενοχλούνται. Είπε ο Ιωάννης και τους απαντάει και τους λέει τι θα πούνε στους αφεντικά τους, στους αρχιερείς και ιερείς. Είπε ο Ιωάννης, εγώ είμαι φωνή κάποιου που φωνάζει δυνατά εις την έρημον και λέγει, καθώς είπε ο Ισαΐας ο προφήτης. Να τους πείτε ότι εγώ είμαι ένας που φωνάζω δυνατά μέσα στην κοινωνία που δεν έχει πνευματική δύναμη και δεν καταλαβαίνει τίποτα, σαν να μιλάω μέσα στην έρημο. Και σήμερα τα ίδια είναι, αδέρφια μου, και τα σήμερα τα ίδια είναι. Κάμετε ίσιον των δρόμων από τον οποίο πρόκειται να περάσει ο Κύριος. Προετοιμάσατε δηλαδή τα ψυχά σας δια να δεχτείτε τον Κύριο που πρόκειται να έρθει. Αυτά να πείτε στα αφεντικά σας και αυτά να πούν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι στον κόσμο, να τους προετοιμάσουν για να υποδεχτούν το σωτήρα του κόσμου. Και σήμερα αυτό πρέπει να κηρύξουμε, αδερφοί μου, διότι τώρα θα έρθει για να κρίνει τον κόσμο. Και οι απεσταλμένοι που έλαβαν τώρα το λόγο ήσαν από την τάξη των Φαρισαίων, εις τους οποίους το βάπτισμα του Ιωάννου παρουσιάζεται ως καινοτομία. Τι είναι, πώς το εξηγεί αυτό δεν μπορούν. Και ρώτησαν τον Ιωάννη και του είπαν, διατί λοιπόν βαπτίζεις εσύ, αφού εσύ δεν είσαι ούτε ο Χριστός ούτε Ηλίας ούτε ο προφήτης? Μόνοι αυτοί που έχουν δικαίωμα και εξουσία να κάνουν αυτό που κάνει εσύ. Τους απεκρίθη ο Ιωάννης και είπε, η εποχή μας είναι η εποχή του Μεσσίου και εγώ ο πρόδρομος του Μεσσίου βαπτίζω με νερόν. Τώρα λέει πλησίασε η εποχή του Μεσσίου που ήρθε και εγώ λέει βαπτίζω τον κόσμο ακόμα με νερό, στο ποτάμι δηλαδή ήταν. Στέκει δε μεταξύ σας και με το λίγον θα εμφανιστεί εκείνος τον οποίο εσείς δεν εξέβρετε. Μιλάει τώρα για τον Χριστό μας, αδελφοί. Αυτός έρχεται και θα φανεί στην δημοσία δράση ύστερα από εμέν. Αλλά υπήρξε ασυγκρίτως, λαμπρότερος και ενδοξότερος, πολύ πρωτήτερα από εμέν. Μιλάει για τον Χριστό μας, ότι ήταν προαιώνιος ο Λόγος του Θεού μας. Ως προαιώνιος Λόγος του Θεού, βλεπόμενος και προκηρυτόμενος από τους πατριάρχας και προφήτας αυτού δεν είμαι εγώ άξιος, ούτε ως το τελευταίο δούλο να λύσω το λωρίο του υποδήματός του. Και ταπεινώνεται εδώ ο Ιωάννης, αδερφοί μου, και λέει για αυτά τα λόγια, αυτός θα είναι ο σωτήρας του κόσμου, που εγώ δεν είμαι άξιος ακόμα να λύσω ή να δέσω του παπουτσιού του τα κορδόνια. Ναι, αδερφοί μου, που ήθελε να μας δώσει και εμάς αυτό το ταπεινό πνεύμα
και να μην νομίζουμε ότι είμαστε κάτι. Αυτά έγιναν στη Βηθανία, πέρα από τον Ιορδάνη, όπου ο Ιωάννης εξικολούθη να βαπτίζει. Κατά την άλλη ημέρα είδε ο Ιωάννης τον Ιησού να έρχεται προς αυτόν και είπε: «Ιδού εκείνος που επροφήτευσε ο Ισαΐας και τον οποίο μας απέστειλε ο Θεός δια να θυσιαστεί ως αρνείο και σηκώσει με τη σφαγή και θυσία του ολόκληρον την αμαρτία και ενοχή του κόσμου εξαλείφων αυτήν. Ιδού ήρθε, δέστε τον, ήρθε ο σωτήρας του κόσμου που ήρθε να θυσιαστεί και να λυτρώσει το ανθρώπινο γένος. Αυτόν που τον είχε προφητεύσει ο προφήτης Ισαΐας, και να θυσιαστεί δια τις αμαρτίες μας, και ήρθε ο Θεός και εμείς, αδερφοί μου, να τις δώσουμε με θέληση και να σταματήσουμε να αμαρτάνουμε και να εμπιστευτούμε ότι είναι αυτός ο Λόγος του Θεού, ο οποίος ήρθε να λυτρώσει το ανθρώπινο γένος, και ήρθε να το καταλάβουμε και οι δεσποτάδες μας, οι αρχιερείς μας και οι ιερείς μας, αδελφοί μου, και να κηρύξουν με πίστη τον κόσμο να στραφεί προς τον Κύριό μας και να λυτρωθούμε και να μην απολεστούμε. Αυτός είναι δια τον οποίο σας είπα εγώ: ύστερα από εμέν έρχεται άνθρωπος, ο οποίος πολύ πρωτήτερα από εμέν υπήρξε, ασυγκρίτως λαμπρότερος και ενδοξότερος, διότι ως Θεός υπήρχε πρώιμον. Ήταν ο Λόγος του Θεού, αδελφοί μου. Δια του Λόγου του Θεού ο Θεός είπε και έγινε όλη η δημιουργία και όλος ο κόσμος. Δόξα τω Θεώ. Ήρθε ο Θεός και εμείς να καταλάβουμε, αδελφοί μου, να καταλάβουμε και εμείς, αν πραγματικά πιστεύουμε στον άπειρο Θεό, τον οποίο δεν μπορούμε να το δούμε, αδελφοί μου, θα πιστέψουμε σε αυτά τα λόγια τα οποία ακούμε και θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε εφαρμογή στη ζωή μας, και θα μιλάει, είναι λόγια του Θεού. Όταν εμείς μιλάμε τα λόγια του Θεού, είναι ο Θεός μαζί μας, αδελφοί μου. Και εγώ ο ίδιος δεν τον ήξερα, ούτε υποπτευόμη ποτέ ότι αυτός ήτο ο Μεσσίας, αλλά δια να γίνει γνωστός και φανερός εις τους Ισραηλίτας, δι' αυτό ήρθον εγώ και βαπτίζον εις τα νερά αυτά του Ιορδάνου, για να φανερωθεί, διότι επίστεψα, με έστειλε το Πανάγιο Πνεύμα, με έφερε εδώ και κάνω αυτά που κάνω, αδερφοί μου. Έκανε ο Ιωάννης τότες. Τώρα και εμείς έχουμε το Λόγο του Θεού μπροστά μας και το μελετούμε και το διαβάζουμε, και να τα πιστέψουμε, αδερφοί μου, ότι έτσι και εμείς, εάν πράγματι προηγείται η χάρη του Θεού μέσα μας και προσπαθούμε να κάνουμε εφαρμογή στη ζωή μας, δεν θα χαθούμε, αδέρφια μου, αλλά θα λυτρωθούμε μετά την άλλη ζωή. Και έδωκε μαρτυρία ο Ιωάννης και είπε ότι εγώ είδη το Πνεύμα να καταβαίνει σαν περιστέρι από τον ουρανό και έμεινε επ' αυτό μονίμως και διαρκώς, και όχι όπως τους προφήτας, οι οποίοι προς καιρούς μόνον έμπνευση του Πνεύματος ελάβαν. Εγώ, λέει, είδα όταν το βάπτισαν να έρχεται το Πανάγιο Πνεύμα και να κάθεται επάνω του και να μένει και να μην φύγει, ενώ, λέει, τους άλλους που βάπτιζα ερχόταν και έφευγε. Πού ήρθε και εμείς να αξιωθούμε, αδερφοί μου, να μείνει το Πανάγιο Πνεύμα που έχουμε βαπτιστεί και έχουμε μυρωθεί
και αν πράγματι καθαρίσουμε το σκήνωμα αυτό, δηλαδή το σώμα μας, δια του Παναγίου Πνεύματος, δια της εξομολογήσεως, και προσπαθούμε να μείνουμε καθαροί, θα είναι και το Πανάγιο Πνεύμα που θα μας συνοδεύει και θα μας φωτίζει να ζούμε αρμονικά και ειρηνικά σύμφωνα με το Άγιο θέλημα του Θεού μας, που ήρθε ο Θεός να μας αξιώσει. Όπως εις, έτσι και εγώ δεν τον εγνώριζα ότι είναι ο Μεσσίας, αλλά ο Θεός που με έστειλε να βαπτίζον με απλούν νερών, εκείνος μου είπε: εις όποιον είδης το Άγιο Πνεύμα να καταβαίνει και να μένει μονίμως επ' αυτού, αυτός είναι που βαπτίζει με Πνεύμα Άγιο, και αυτός χορηγεί τας δωρεάς και τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος εις τους λαμβάνοντας το βάπτισμά του. Μάλιστα. Είδατε, το είχε προφητευτεί, του είχε αποκαλύψει το Άγιο Πνεύμα. Σ' όποιο θα δεις και θα μείνει μόνιμα, αυτός θα είναι ο Υιός του ανθρώπου, ο οποίος θα βαπτίζει και θα χορηγεί και το Πανάγιο Πνεύμα και στους άλλους τους ανθρώπους, που ήρθε όλοι μας να το πιστέψουμε και να ζητάμε τη βοήθεια του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και να μένει, όταν καθαριζόμεθα, αδελφοί μου, να μένει το Πανάγιο Πνεύμα μέσα μας, και μαζί να έχουμε την Αγία Τριάδα όλοι μέσα μας, και να προσπαθούμε, αδελφοί μου, να κάνουμε του Θεού τα έργα και όχι του διαβόλου, αδελφοί μου, που μέχρι τώρα μας έπιανε κορόιδο. Πράγματι, πόσα δισεκατομμύρια έχει κορόιδα, αδελφοί μου. Κορόιδα, όπως και εμείς είμαστε πριν λίγο. Που ήρθε ο Θεός να ενεργήσει σωτηριακά σ' όποιον πιστεύει, να ξεφύγει από τα χέρια του πονηρού. Πράγματι δε εγώ είδα το Πνεύμα να κατεβαίνει και να μένει επ' αυτό, και έχω δώσει μαρτυρία ότι αυτός είναι ο ενανθρωπίσας Υιός του Θεού. Βλέπετε, βεβαιώνει. Πιστέψετε, καταλάβετε, συνέρθετε, διότι εγώ έχω προφητεύσει ότι αυτός είναι ο Υιός του Θεού. Κατά την άλλη ημέρα έστε και πάλι ο Ιωάννης εις το συνηθισμένο μέρος, και εκήρυτε και μαζί του ήσαν οι δύο από τους μαθητάς του, και αφού παρετήρησε με ευλάβεια τον Ιησού, που τη στιγμή εκείνη επεριπατούσε, είπε: «Ιδού το αρνείο το οποίον παρέδωκεν ο Θεός ο Πατήρ εις θυσίαν εξηλαστήριον υπερ ημών». Μαρτυρεί τώρα και οι δύο αυτοί μαθητές, τους φώτισε το Πανάγιο Πνεύμα, και οι δύο μαθητές ήκουσαν αυτό να λέγει ταύτα και ακολούθησαν τον Ιησού. Ο Ιωάννης μάλλον το είπε και το άκουσαν πάλι οι μαθητές. Ήταν αυτό που είπα και το διάβασα στην ερμηνεία και νομίζω ότι το διάβασα πιο μπροστά κι άλλο. Ήταν αυτή που έδωσε τη μαρτυρία ο Ιωάννης τους, και άκουσαν οι δύο μαθητές του Ιωάννη και άφησαν τον Ιωάννη και πήγαν στον ανώτερο, σαν να λέμε, στον Κύριό μας και Θεό μας. Να το ξεδιαβάσουμε πάλι. «Και αφού παρετήρησε με ευλάβεια τον Ιησού», ο Ιωάννης δηλαδή, «που τη στιγμή εκείνη περιπατούσε, είπε: «Ιδού το αρνείο το οποίον παρέδωκεν ο Θεός Πατήρ του εις θυσίαν εξηλαστήριον υπερ ημών». Βλέπετε, να θυσιαστεί και για μας. Και οι δύο μαθητές ήκουσαν αυτό να λέγει ταύτα και ακολούθησαν τον Ιησού. Και αφού άκουσαν οι δύο αυτοί μαθητές του Ιωάννου, τον διδάσκαλό τους τώρα που είπε αυτά τα λόγια,
ότι είναι ανώτερος, και αυτόν περίμενε, λέει, και αυτός. Άφησα τον Ιωάννη και πήγα στον Χριστό μας που τον θεώρησε ανώτερο, αδελφοί μου. Η γνωριμία των πρώτων μαθητών του Κυρίου. Τώρα θα μας γνωρίσει τους πρώτους μαθητές που άρχισαν να πηγαίνουν κοντά στον Χριστό μας. Έστρεψε δε ο πίσω ο Ιησούς, και όταν τους είδε να τον ακολουθούν σιωπηλοί παρόλο των πόθων που είχαν να του ομιλήσουν, τους είπε «Τι θέλετε και τι ζητείτε από εμέ?» Εκείνοι δε του είπαν «Ραβί», το οποίο όταν μεταφραστεί σημαίνει διδάσκαλε, «Πού μένεις, δια να σε επισκεφθώμε εκεί και συνομιλήσωμε?» Είπε προς αυτούς. Τον ερωτήσανε να μάθουν πού μένει για να πάνε να μιλήσουν κάποια στιγμή. Και ο Χριστός τους απαντάει. Είπε προς αυτούς, «Ελάτε τώρα και είδετε πού μένω. Ακολουθήστε με και δέστε πού μένω». Ήρθε λοιπόν και είδω που μένει, και περίμεναν πλησίο του την ημέρα εκείνη, η ώρα δε που συνείδησαν τον Ιησούν. Οι δύο μαθητές ήταν περίπου 10 από την ανατολή του ηλίου, δηλαδή 4 το απόγευμα. Έτσι είναι η ερμηνεία των ορών των Εβραίων. Ένας δε από τους δύο τους αυτούς μαθητάς που ήκουσαν από τον Ιωάννη τα όσα είπεν περί του Ιησού και ακολούθησαν αυτόν, ήτο ο Ανδρέας, ο αδερφός του Σίμωνος Πέτρου. Ένας από τους δύο ήταν, λέει, ο Ανδρέας. Γι' αυτόν και έχουν βάλει και αυτό το Ευαγγέλιο, αδερφοί μου, επειδή γιορτάζει αύριο. Προτού δε και ο άλλος μαθητής έβρι τον αδελφό του, ευρίστη ο Ανδρέας πρώτος τον αδελφό του Σίμωνα και λέγει αυτόν, «Ευρήκαμε το Μεσσία», όνομα που μεταφράζεται στην ελληνική Χριστός. Αμέσως βλέπετε ενδιαφέρον, αδελφοί μου, ευχαριστήθηκε ο Ανδρέας που γνώρισε αυτόν που περιμένανε. Γιατί το περιμέναν? Γιατί το πίστευαν ότι στο λόγο του Μεσσίου και στα γραφόμενα του Μωυσή ότι θα έρθει ο Μεσσίας να σώσει το ανθρώπινο γένος. Και τρέχει να φέρει και τον αδερφό του κοντά, γιατί και αυτός είχε αυτό το πόθο, αδερφοί μου. Και μολονότι είχε αρχίσει πλέον να νυχτώνει, τον έφερε κατά την αυτή ημέρα εις τον Ιησού, και ο Ιησούς τον εκοίταξε με βλέμμα ερευνητικών και ευμενές και του είπε, κοιτάζει τώρα ο Χριστός μας τον Πέτρο, αδερφοί μου, που πήγε κοντά του, λέει, τον ερεύνησε, που λέμε, με τις ματιές του. «Συ είσαι ο Σίμων, ο Υιός του Ιωνά, συ λόγων του ότι θα γίνει σαν πέτρα στερεός εις την πίστη, θα ονομαστεί Σκυφάς, το οποίο μεταφράζεται Πέτρος». Δεν βλέπετε, αδέρφια μου, του αποκαλύπτει ο Χριστός μας τον Πέτρο. Δεν βλέπε την πίστη του ζωντανή μέσα του, αδερφοί μου, και του αποκαλύπτει αυτά τα λόγια, ότι εσύ θα γίνεις στερεός σαν την πέτρα προς εμένα, προς τον Θεό σου, προς τον Χριστό σου. Την άλλη ημέρα απεφάσισε ο Ιησούς να αναχωρήσει εις την Γαλιλαία και ευρύσει τον Φίλιππον και του λέγει, «Ακολούθησέ με εις το ταξίδιο το οποίο πρόκειται να κάνω». Βρίσκει τώρα τον Φίλιππον και τον καλεί και αυτόν κοντά του και του λέει, να με ακολουθήσεις και εσύ στο ταξίδι το οποίο κάνω τώρα, για να βρω κι άλλους μαθητές και να ακούσουν τα λόγια
τα λόγια τα δικά μου, του Θεού δηλαδή. Ή το δε ο Φίλιππος από την Βηθσαϊδά, από την πατρίδα του Ανδρέου και του Πέτρου. Ήταν, λέει, πατριώτες ο Φίλιππος, ο Ανδρέας και ο Πέτρος. Ευρύσει εν το μεταξύ ο Φίλιππος τον Ναθαναήλ και είπε προς αυτόν. Ο Φίλιππος τρέχει να βρει τον Ναθαναήλ, τον άλλο φίλο του τώρα. Ο ένας, όλοι αυτοί η παρέα φαίνεται πίστευαν στον ερχομό του Χριστού, αδερφοί μου, και τον βρήκε ο ένας και τρέχει να τον δώσει και να έρθει να γνωρίσει και αυτός. Εκεί αυτό το πόθο έπρεπε και εμείς να έχουμε όλοι μας. Εκείνον δια τον οποίο έγραψε ο Μωυσής εις τον νόμο και τον οποίον προανήγγειλαν οι προφήτε, τον ευρήκαμε, και αυτός είναι ο Ιησούς, ο Υιός του Ιωσήφ, και κατάγεται από τη Ναζαρέτη. Αυτός είναι ο Χριστός, ο οποίος κατάγεται από τη Ναζαρέτη. Αλλά ο Ναθαναήλ είπε προς αυτόν. Τώρα ο Ναθαναήλ, βλέπετε, και στο χωριό της γυναίκας μου, άμα όταν πήγα ή μόλις σου είπα ότι κατάγεται από την Απείραθο, την Απείραθο, και είναι καλή δηλαδή η γυναίκα αυτή. Το όνομα δηλαδή, αδερφοί μου, καλύτερα που λένε οι παροιμίες, σε βγει το μάτι παρά το όνομα που λένε. Δηλαδή στο χωριό που τα πήγαν και τους είπα ότι είναι την Απείραθο. Δόξα τω Θεώ. Έτσι λοιπόν και εδώ ο Ναθαναήλ, τώρα ακούτε τι λέει. Ναζαρέτ. Αλλά ο Ναθαναήλ είπε προς αυτόν, από τη Ναζαρέτ, το κακό και άσημο αυτό χωριό, μπορεί να βγει τίποτε καλό? Λέγει προς αυτόν ο Φίλιππος, έλα και όταν τον είδεις με τα μάτια σου θα πιστείς. Έλα δες και πάρε απόφαση και δες. Έτσι έκανα κι εγώ. Είδε ο Ιησούς τον Ναθαναήλ να έρχεται προς αυτόν και λέγει δι' αυτόν, να ένας γνήσιος και πραγματικός Ισραηλίτης, εις τον οποίον δεν υπάρχει πονηρία και ανηλικρίνεια, αλλά ο οποίος με ευθύτητα αποθεί να έβρει την αλήθεια. Δόξα τω Θεώ. Έτσι και εμείς να αποθήσουμε και να μείνουμε στην αλήθεια και να μελετούμε, γιατί όσο μελετάμε, δηλαδή ερευνούμε, είναι σαν να ψάχνουμε, αδερφοί μου, μέσα στο Λόγο του Θεού να βρούμε περισσότερο και να καταλάβουμε το Λόγο του Θεού που είναι η αλήθεια και σώζει, η αλήθεια και η σωτηρία και σώζει τον άνθρωπο. Το ανθρώπινο γένος, όχι μόνο τον έναν άνθρωπο. Που έπρεπε σήμερα η γη να ήταν παράδεισος αν μιλιόταν ο Λόγος του Θεού με απλότητα και με πολλότητα, αδελφοί μου, πώς να το ονομάσω, να υπήρχε λόγος πολύς από τα στόματα των πιστών, των υπευθύνων. Παράδεισος θα ήταν η γη. Θα ποθούσαν οι άνθρωποι, αδέρφια μου, να τρέξουν κοντά στην Εκκλησία και να ακούσουν το Λόγο του Θεού, και θα πίστευαν και θα ποθούσαν να έρθουν πιο πολύ και να αγωνιστούν πιο πολύ. Πράγματι είχαν φτάσει οι υπεύθυνοι τον κόσμο ότι μετά θάνατο υπάρχει, είχαν δώσει τον κόσμο να πιστέψει, αδερφοί μου, ότι υπάρχει άλλη ζωή. Και τώρα ο κόσμος πιστεύει, φάτε, πιείτε, να απολαύσουμε εδώ τα γη, να πεθάνουμε και τελειώσαμε. Αυτό πιστεύει ο πολύς κόσμος σήμερα.
εμείς με τη χάρη του Θεού που αξιωθήκαμε, αδερφοί μου, να καταλάβουμε το θέλημα του Θεού, ας αγωνιστούμε όσο μπορούμε περισσότερο και περισσότερο, μελετώντας και προσπαθώντας, νηστεύοντας και όλα αυτά που γνωρίσαμε τα χρόνια αυτά που κηρυτόμεθα μέσα στο Λόγο του Θεού, και η ζωή μας τελειώνει, εμείς οι μεγάλοι 5, 10, 15, 20, τελείωσε η ζωή μας. Πού θα πάμε μετά, πού θα πας ανάργυρε? Εκείνο που εργάστηκες. Ναι, αδερφοί μου, που ήρθε ο Θεός να το ποθούμε από εδώ και πέρα περισσότερο και να κάνουμε το θέλημα του Θεού και όχι του κόσμου. Αυτό έχει σημασία. Λέγει εις αυτόν Ναθαναήλ, από πού με γνωρίζεις? Που του είπε ότι σε είδα κάτω από τη σκιά. Και απαντάει τώρα ο Ναθαναήλ προς τον Χριστό μας και του απευθύνεται και του λέγει ο Ναθαναήλ στον Χριστό, από πού με γινώσκεις και πώς είσαι πληροφορημένος περί της ειλικρινίας των αποκρύφων σκέψεων και ελαττηρίων μου? Απεκρίθη ο Ιησούς και του είπε, προτού να σε φωνάξει ο Φίλιππος, όταν μακράν από κάθε μάτι ανθρώπου ήσω κάτω από τη σκή και προσήφιεσον. Ακούτε, μιλούσες με μένα, δεν θα σε έβλεπα, παιδί μου. Εγώ με το υπερφυσικό και θείο μάτι μου σε είδα. Ήρθε να πιστέψουμε και μου ότι μας βλέπει ή στην προσευχή. Και ήρθε ο Θεός να είναι καθαρή η προσευχή μας. Και απαντάει τώρα ο Ναθαναήλ, αδερφοί μου. Απεκρίθη τότε ο Ναθαναήλ και του είπε, διδάσκαλε, πράγματι εσύ είσαι ο Υιός του Θεού, εσύ είσαι ο βασιλεύς του Ισραήλ, που επεριμέναμε σύμφωνα με τας προφητείας. Και βεβαιώνει, αδερφοί μου, τώρα ο Ναθαναήλ ότι αυτός είναι, δηλαδή εξωτερικεύει την πίστη του, αδέρφια μου, και βεβαιώνει ότι εσύ είσαι ο Χριστός που περιμέναμε όλα αυτά τα χρόνια και οι πατέρες μας και εμείς, και μας αξίωσες να δούμε με τα μάτια μας την ανθρώπινη φύση που πήρες. Απεκρίθη ο Ιησούς και του είπε, επειδή σου είπα ότι σε είδα κάτω από τη σκή, πιστεύεις? Θα είδεις μεγαλύτερα και θαυμαστότερα από αυτά. Και του τονώνει περισσότερο την πίστη, αδελφοί μου, και του λέει ότι επειδή σε είδα κάτω από το δέντρο της οικιάς, πιστεύεις, παιδί μου, θα δεις μεγαλύτερα θαύματα, τα οποία θα μεγαλώσει η πίστη σου και η ελπίδα σου προς εμένα. Και λέγει εις αυτόν, επί πάση αληθεία σας διαβεβαιώνω ότι από τώρα που ήνιξε κατά την βάπτισή μου ο ουρανός, θα τον είδετε κι εσείς ανοιγμένον από τους αγγέλους του Θεού, να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν επί του Υιού του Θεού, που έγινε και τέλειος άνθρωπος, και ως Υιός του ανθρώπου είναι μοναδικός αντιπρόσωπος του ανθρωπίνου γένους. Πρόκειται να έρθει πάλι κριτής, έντοξος, καθήμενος επί των εφελών, να ανεβαίνουν δε και να κατεβαίνουν οι άγγελοι, δε να υπηρετούν Αυτόν και την Εκκλησία Του. Θεέ. Τι μας περιμένει, τι περιμένουμε, αδερφοί μου, εμείς που πιστεύουμε. Και έπρεπε με αυτό το ρητό και μόνο, αδερφοί μου, έπρεπε η Εκκλησία να έχει ξεσηκώσει το ανθρώπινο γένος του. Το ανθρώπινο γένος, δηλαδή τους πιστούς, τους Ορθοδόξους, αδερφοί μου. Και λέγει αυτό, να το ξαναδιαβάσω, είναι το τελευταίο εδάφιο.
52. Και λέγει εις αυτόν, εν πάση αληθεία σας διαβεβαιώνω ότι από τώρα που ήνιξε κατά την βάπτισή μου ο ουρανός, που με τη βάπτισή μου ενώθηκα με το ανθρώπινο γένος, θα τον είδετε κι εσείς ανοιγμένον και τους αγγέλους του Θεού να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν επί του Υιού του Θεού. Ανοίχτηκε ο ουρανός, δηλαδή οι ψυχές μας σώζονται, διότι ο άγγελος όταν πεθαίνει ένας μετανοημένος άνθρωπος τον παίρνει και τον πάει στον ουρανό, αδελφοί μου. Που έγινε και τέλειος άνθρωπος, κατέβηκε ο Χριστός μας και έγινε τέλειος άνθρωπος, ο μόνος αναμάρτητος, αδελφοί μου, που πάτησε ανθρώπινο πόδι στη γη. Είναι ο Χριστός μας που έγινε άνθρωπος και παρακαλεί και συμβουλεύει και φωτίζει με την Αγία Γραφή να γίνουμε κι εμείς, αδελφοί μου, όμοιοι όσο καθαρότεροι μπορούμε, για να αμαρτήσουμε, να εξομολογηθούμε, δηλαδή ποθεί η ψυχή μας να καθαρή να πετάξει στους ουρανούς. Που έγινε και τέλειος άνθρωπος και τέλειος μας θέλει και εμάς, και ως Υιός του ανθρώπου είναι μοναδικός αντιπρόσωπος του ανθρωπίνου γένους. Βλέπετε εδώ, τέλειος άνθρωπος και ως Υιός του ανθρώπου που θεληματικός έγινε, είναι ο μοναδικός αντιπρόσωπος του ανθρωπίνου γένους. Μπορούμε να το διανοηθούμε αυτό? Δεν πάνε να έχεις όλους τους Αγίους αν δεν έχεις τον Χριστό να προσπαθείς, δηλαδή όπως οι Άγιοι έκαναν το θέλημα του Χριστού μας, να κάνουμε και εμείς, να ποθούμε και εμείς να κάνουμε το θέλημα του Χριστού μας, αδελφοί μου, για Αυτός να δώσει την άδεια. Βλέπετε, αντιπρόσωπος του ανθρωπίνου γένους, και πρόκειται να έρθει πάλι κριτής και πρόκειται να ξανάρθει, δεν μας ξεχνάει. Ένδοξος, καθήμενος, θα καθίσει, λέει, πάνω στα σύννεφα, και θα ανεβαίνουν και θα κατεβαίνουν οι άγγελοι δια να υπηρετούν Αυτόν και την Εκκλησία. Για σκεφτείτε, αδελφοί μου, και οι άγγελοι του ουρανού θα κατέβουν και να συνοδεύουν τις ψυχές μας, αδελφοί μου, και ο Χριστός θα καμαρώνει τις καθαρές ψυχές που θα πηγαίνουν στον ουρανό, που ήρθε να αξιωθούμε, αδελφοί μου, να απολαύσουμε κι εμείς αυτή τη χάρη την οποία, αδελφοί μου, μας δίνει την άδεια ο Θεός να ανέβουμε στους ουρανούς με τέτοια ευκολία, και ήρθε ο Θεός να δώσουμε όλο το καλό εαυτό μας εδώ και να τον απολαύσουμε εκεί και την άλλη ζωή την οποία προέχει ετοιμάσει ο Κύριος μας, που εύχομαι εξ όλης ψυχής και καρδίας και εμείς και όλοι οι χριστιανοί και όλο το ανθρώπινο γένος να μετανοήσει και να σωθεί και να δει να απολεστεί. Αμήν, αδελφοί. Είπαμε, είναι το αυριανό Ευαγγέλιο που εορτάζει ο Άγιος Ανδρέας, είναι το πρώτο Ευαγγέλιο, το Α, από το 19 μέχρι το τέλος διαβάσαμε, αδελφοί μου. Αμήν. Δόξα σε Θεός μου, δόξα σε η Τριάς Αγία, δόξα σε επουράνε Θεέ και Πατέρα μας. Ευχαριστούμε, Κύριε, για τα λόγια αυτά τα οποία ακούσαμε, Χριστέ μου, που εσύ εφώτισες, Κύριε, τον μαθητή σου, Χριστέ μου, τον αγαπητό μαθητή σου, Χριστέ μου, τον Ιωάννη, και έγραψε αυτά τα λόγια, Χριστέ μου, και μετά από και εμείς από 20 αιώνες, Χριστέ μου, αξιωνόμεθα να μελετούμε και να γνωρίζουμε, Χριστέ μου, εσένα το Θεό μας και δημιουργό μας και πλάστη μας, τα λόγια τα οποία είπες, Χριστέ μου, και πόθησαν οι Άγιοι μαθητές σου, Χριστέ μου, και τα έκανα πράξη και εφαρμογή στη ζωή τους και σώθηκαν. Αξιωνόμεθα κι εμείς, αξίωσα κι εμείς, Χριστέ μου, ναι, να αφήσουμε τα κοσμικά, Χριστέ μου, και να έρθουμε μπροστά
στα αιώνια τα οποία, Χριστέ μου, είναι η σωτηρία μας. Ναι, Πατέρα μας Άγιε, σε ευχαριστούμε. Βοήθησε και όλους τους αδερφούς που ακούσαμε και εδώ που είμαστε και έξω όσοι ακούν, Χριστέ μου, εσύ να προσθέσεις πίστη σε όλους μας και θέληση, Χριστέ μου, να αγωνιστούμε για τη σωτηρία των ψυχών μας. Διαπρεσβειώ, Κύριε, της Παναχράτου Σου Μητρός και πάντως Σου τον Αγίο και του Αγίου Ανδρέου που εορτάζουμε αύριο. Αμήν, Κύριε. Άνοιξε και πάλι τα χείλη μας να ψάλουμε το όνομά Σου το Άγιο. Αμήν. Παναγία Δεσποινα, υπό τη σκέπη Σου πάντες, θέρμωση προσπιτώμε και παρακαλούμε σε η ανάξι προφθάσω και λύτρωσον από πάσης περιστάσεως και από θάνατο τον εξαφνικό και πανολεθρόν, ειδωμένο τη δύνασε πάντα όσα θέλεις και βούλεσαι, Δεσποινα του κόσμου, Βασίλισσα Κυρία του παντός και χαριτωμένη επάκουσον τον παρακαλούντος σε. Ως τον Αποστόλων πρωτόκλητο και του κορυφαίου αυτάδερφος, το δεσπότη των όλων Ανδρέη και έτευεν, Κύριε, την ποκουμένη δωρήσαστε και τες ψυχές ημών το μέγα έλεος. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας φιλανθρώπε δόξασι. Δόξα Χριστέ μου τη φιλανθρωπία Σου, δόξα την εσπλαχνία Σου, δόξα το άπειρον έλεος Σου. Και πάλι σε παρακαλούμε πως φώτισες τους Αγίους Σου μαθητές και Αποστόλους, φώτισε και εμάς, αξίωσε μας να φτάσουμε στα σπίτια μας με ασφάλεια. Διαπρεσβειώ, Κύριε, της Παναχράτου Σου Μητρός και πάντως στον Αγίο και του Αγίου Ανδρέου και του πνευματικού μας Πατέρα Γεωργίου, ελεήσε και σώσει και εμάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμο Θεός, Κύριε, αμήν. Διαευχώ τον Αγίο Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς, αμήν. Η χάρη